Είμαι ο Δημήτρης Κουρέτας, είμαι καθηγητής στο τμήμα Βιοχημίας και Βιοτεχνολογίας που βρίσκεστε στους χώρους μας εδώ αυτή τη στιγμή και έχουμε δημιουργήσει με το εργαστήριο μια εταιρεία τεχνογνωστών, μια spin-off εταιρεία, η οποία είναι από την αιγίδα του Πανεπιστημίου Θεσσαλίας και η οποία έχει δύο βασικούς πυλώνες, λέγεται Fooddoxis, και έχει ο ένας πυλώνας αφορά τη μεταβολική υγεία, ειδικές εξετάσεις με τις οποίες μπορεί κανείς να χτίσει μια εντελώς προσωπική διατροφή, και ο δεύτερος πυλώνας αφορά την προσθέμενη αξία των τροφίμων. Σε αυτή τη λογική, στο δεύτερο πυλώνα, εντάσσεται και η δημιουργία ενός σήματος ποιότητας, το οποίο πήραμε την έγκριση. Είναι το πρώτο ελληνικό σήμα το οποίο έχει πάρει έγκριση από το Ευρωπαϊκό Γραφείο Σημάτων και λέγεται AFQ, και το οποίο το ελαιόλαδο, και συγκεκριμένα το ελαιόλαδο της εταιρείας Molon Labe με την οποία συνεργαζόμαστε, είναι το πρώτο ελαιόλαδο το οποίο πήρε αυτή την πιστοποίηση, και όπως ακούσετε σε λίγο από τους συνεργάτες του εργαστηρίου και της εταιρείας, έχει μια ιδιαιτερότητα, διότι εξετάζει την βιοδραστικότητα του ελαιολάδου επάνω σε κρίσιμα μεταβολικά μονοπάτια τα οποία υπάρχουν στα ανθρώπινα κύτταρα. Υπό αυτή την έννοια λοιπόν, το σήμα αυτό ποιότητας είναι ένα πρωτοποριακό σήμα, το οποίο δίνει μια προσθέμενη αξία σε ένα τρόφιμο, προκειμένου στο ελαιόλαδο, και κατά τη γνώμη μου είναι ένα πολύ χρήσιμο εργαλείο, το οποίο θα μπορούσε στα χέρια των Ελλήνων παραγωγών και της πολιτείας να αποτελέσει ένα σημαντικό όπλο στον αγώνα που κάνει για την προσθέμενη αξία των ελληνικών τροφίμων και την εξωστρέφειά τους σε διάφορες αγορές στο εξωτερικό. Η χώρα μας έχει πολλές μικρές και μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Οι επιχειρήσεις αυτές σίγουρα δεν μπορούν να έχουν δικό τους R&D τμήμα. Για τον σκοπό αυτό προκύπτουν εταιρείες τεχνοβλαστή, εταιρείες έντασης γνώσης, όπως είναι οι Fooddoxis, και μπορούν να κάνουν την έρευνα και την ανάπτυξη για τις εταιρείες αυτές. Μια τέτοια εταιρεία, η οποία είναι πρωτοπόρος, είναι και η Molon Labe. Στο εργαστήριο ελέγχουμε τα προϊόντα για το τι επίδραση έχουν στην ανθρώπινη υγεία. Αυτό γίνεται μέσα από διάφορα πρωτόκολλα τα οποία χρησιμοποιούμε. Στο τέλος βγαίνει ένα συνολικό σκορ. Το σκορ αυτό μπορεί αλλιώς να χαρακτηριστεί ως η βιοδραστικότητα του προϊόντος. Το AFQ είναι το πρώτο ελληνικό σήμα το οποίο έχει κατατεθεί στον Ευρωπαϊκό Οργανισμό Ιδιωτικής Διαδικτυσίας στη Βαλένθια και έχει πάρει έγκριση για τα πρωτόκολλα τα οποία χρησιμοποιεί. Πιο συγκεκριμένα, αξιολογεί την ικανότητα που έχει το κάθε τρόφιμο να εξουδετερώνει ένα πλήθος τόσο συνθετικών όσο και φυσικών ελευθέρων ριζών. Στη συνέχεια περνάει σε ένα επόμενο στάδιο όπου εκεί ελέγχεται η δυνατότητά του να δημιουργεί ένα αναγωγικό περιβάλλον, ουσιαστικά δείχνοντας και τονίζοντας την αντιοξυδωτική δράση που έχει το προϊόν. Και έπειτα ελέγχει την προστασία που μπορεί να δείξει το κάθε προϊόν απέναντι σε μεταλλάξεις οι οποίες μπορούν να συμβούν στο DNA, προστατεύοντας έτσι το DNA από ένα πλήθος αρνητικών επιδράσεων που θα μπορούσε να έχει από το περιβάλλον. Τέλος, μέσω των πρωτοκόλων που εξετάζει μπορούμε να δούμε την δυνατότητα που έχει να προστατεύει τα λιπίδια και τις πρωτεΐνες, τα οποία είναι πολύ σημαντικά βιομόρια για τον οργανισμό, από βλάβες οι οποίες μπορούν να επέλθουν σε αυτά από τις ελεύθερες ρίζες. Είναι ένα ιδιαίτερο νέο εργαλείο, το οποίο αυτή τη στιγμή θέλει να γεφυρώσει όλη την ερευνητική διαδικασία που έχει ακολουθηθεί εδώ και αρκετά χρόνια στο εργαστήριό μας και να αναδείξει με έναν απόλυτα ερευνητικό τρόπο και εργαστηριακό τρόπο τα πλεονεκτήματα και τα ωφέλη που έχουν τα τρόφιμα της χώρας μας και όχι μόνο. Μέχρι στιγμής δεν ήμασταν σε θέση να γνωρίζουμε τι επίδραση έχει το κάθε τρόφιμο. Όταν πηγαίνουμε στο ράφι σε ένα σούπερ μάρκετ, βλέπουμε μία σειρά από γιαούρτια, αλλά δεν ξέρουμε το καθένα τι διαφορετικό έχει. Ποια από αυτά τα συστατικά συνεισφέρουν στην μεταβολική υγεία και ποια όχι, ποια μπορούν να προκαλέσουν κάποια βλάβη. Με αυτόν τον τρόπο, καταθέτοντας αυτό το σήμα, είμαστε πλέον σε θέση να το γνωρίζουμε. Επομένως, πλέον θα γνωρίζει ο καταναλωτής ποιο να επιλέξει. Η βαθμολογία που συγκέντρωσε το ελαιόλαδο της Molon Labe είναι 20/20. Αυτό πρακτικά σημαίνει ότι
έχει περάσει το κατώτατο όριο που ήταν το 8 και σε όλα τα ερευνητικά πρωτόκολλα στα οποία εξετάστηκε συγκέντρωσε τη μέγιστη βαθμολογία. Φαίνεται με αυτόν τον τρόπο όλα τα ευεργετικά στοιχεία που διαθέτει πώς μπορούν να συμβάλλουν στη μεταβολική υγεία του ανθρώπου. Συγκέντρωσε το μέγιστο βαθμό σε όλη αυτή τη διαδικασία που ακολουθούμε.